Καλή σας μέρα κυρίες και κύριοι, είναι 5η 7 Μαΐου, η πρωινή επισκόπηση, το καθιερωμένο ενημερωτικό σας ραντεβού με τον τηλεοπτικό σταθμό της Βουλής των Ελλήνων. Είμαι ο Λάμπρος Πέγκος και μαζί με την Αλεξία Κουλούρη θα σας ενημερώσουμε για όλα τα δρόμενα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και όχι μόνο. Αλεξία, το λαϊκό άσμα που λέει «Βρε πως αλλάζουν οι καιροί», το ξέρεις φαντάζομαι. Δεν ξέρω ποια είναι πιο ανησυχητική η εικόνα που είδαμε από τη μία με κόσμο στην πλατεία της Αγίας Παρασκευής ή από την άλλη τις εικόνες που είδαμε με τα άδεια καθίσματα. Είναι το κίνημα της άδειας καρέκλας, το οποίο το βλέπουμε σε πολλές πρωτεύουσες. Βλέπεις πώς έχουν στοιχήσει τις καρέκλες, κρατάνε τις αποστάσεις, αλλά το μήνυμα είναι ότι οι καρέκλες είναι άδειες. Και από ό,τι φαίνεται θα παραμείνουν άδειες και θα επανεξετάσουν το πότε θα ανοίξουν σε περίπου μία εβδομάδα, 10 μέρες, αλλά νομίζω ότι θα ανοίξουν τελικά 1η Ιουνίου, γιατί είναι προβληματισμένη η κυβέρνηση με τις εξελίξεις με τα υπαίθρια πάρτι, τα οποία θεωρεί ότι μπορεί να δημιουργήσουν προβλήματα και αύξηση των κρουσμάτων. Από τη μία θέλαμε παλιά τις πλατείες γεμάτες να σφίζουν από κόσμο, ζωντάνια. Και τώρα τις θέλουμε με κάποια απόσταση. Ναι, τώρα... μια απόσταση ασφαλείας. Τώρα βολεύουν τα καθίσματα, τα άδεια. Περιμένουμε νομοσχέδιο για την εστίαση την άλλη εβδομάδα. Και περιμένουμε και νομοσχέδιο για τον τουρισμό στις 15 Μαΐου. Αυτά είναι τα πρώτα νομοσχέδια που περιμένουμε τις προσεχείς ημέρες. Εδώ κοινοβουλευτικά έχουμε το νομοσχέδιο στην Επιτροπή για το Μεταναστευτικό. Έχουμε σήμερα συνεδρίαση της Προκαταρκτικής Επιτροπής. Και να πούμε επίσης ότι θα αναδείξουμε περισσότερο το νομοσχέδιο του Υπουργείου Περιβάλλοντος, που είναι η ενσωμάτωση των ευρωπαϊκών οδηγιών. Θα έχουμε τον κύριο Φάμελο από τον ΣΥΡΙΖΑ και τον κύριο Οικονόμο από τη Νέα Δημοκρατία. Τους λέω με τη σειρά που θα εμφανιστούν μέσω Skype σε λίγο. Και να πάμε στην καθιερωμένη συνάντησή μας με τους συντάκτες που παρακολουθούν την ενημέρωση από τον κύριο Τσιόδρα. Είναι ο Φώτης Κωστόπουλος στη τηλεφωνική μας γραμμή. Καλημέρα, Φώτη. Καλημέρα, Αλεξία. Καλημέρα, κυρίες και κύριοι. Είχαμε λοιπόν από τον κύριο Τσιόδρα. Ποια είναι τα νεότερα? Τα νεότερα, Αλεξία, από τον κύριο Τσιόδρα, γιατί όπως αρχίσατε και εσείς το δελτίο, θα επικεντρωθούμε και στο θέμα της Αγίας Παρασκευής. Αλλά να αρχίσουμε από τον κύριο Τσιόδρα, ο οποίος παρουσιάζοντας τα επιδημιολογικά δεδομένα της πορείας του ιού μέχρι σήμερα στη χώρα μας, ανακοίνωσε τη χθεσινή πλέον καθιερωμένη καθημερινή ενημέρωση των διαπιστευμένων συντακτών. Ανακοίνωσε 21 νέα κρούσματα του κορονοϊού, με 11 από αυτά, εδώ να σημειώσουμε παιδιά, να αφορούν σε υγειονομική δομή των ενόπλων δυνάμεων και συγκεκριμένα στο 401 Γενικό Στρατιωτικό Νοσοκομείο Αθηνών. Υπήρξε μια παρεξήγηση σχετικά με αυτό χθες. Στην αρχή νόμισαν όλοι ότι πρόκειται για 11 στελέχη των ενόπλων δυνάμεων, αλλά τελικά όχι, είναι έτσι. Άλλο. Ναι. Θα πω αμέσως τι λέει το ρεπορτάζ γι' αυτό. Αφού κλείσω λίγο τον αριθμητικό, να το πούμε έτσι, κύκλο των ανακοινώσεων του κύριου Τσιόδρα, την τέταρτη μέρα, να θυμίσουμε παιδιά, σήμερα στην πορεία μας, στη δεύτερη φάση, στην επιστροφή προς την κανονική λειτουργία της κοινωνίας και της οικονομίας. Ο κύριος Τσιόδρας λοιπόν ανακοίνωσε χθες ακόμη έναν νεκρό από τον κορονοϊό, με το σύνολο των θυμάτων στη χώρα να ανέρχεται σε 147, ενώ 36 ασθενείς του COVID-19 παραμένουν διασωληνωμένοι με ενδιάμεση ηλικία 68 έτη, ενώ επιπλέον 82 ασθενείς, είπε ο κ. Τσιόδρας, θετικοί στον κορονοϊό, πήραν εξιτήριο από τις μονάδες εντατικής θεραπείας. Να πω εδώ λοιπόν, παιδιά, ότι το ΓΕΘΑ με χτεσινή του ανακοίνωση διευκρινίζει ότι αναφορικά με τα κρούσματα στην δομή αυτή των ενόπλων δυνάμεων στο 401 Γενικό Στρατιωτικό Νοσοκομείο εδώ στην Αθήνα, ότι επιβεβαιώθηκε κρούσμα σε ένα ενενεργία στέλεχος των ενόπλων δυνάμεων, καθώς και σε νοσηλευόμενο από τις 26 Απριλίου απόστρατο αξιωματικό της ελληνικής αστυνομίας στο παραπάνω νοσοκομείο. Mm-hmm. Επιπλέον, και εδώ νομίζω ότι είναι το σημαντικότερο, άρχισαν οι ιχνηλασίες των επαφών τους, έχουν ιχνηλατηθεί έως θετικά κρούσματα 2 μέλη της οικογένειας του απόστρατου αξιωματικού, ένας επισκέπτης 3 αποκλειστικές νοσοκόμες, καθώς και 3 νοσηλευόμενοι στον ίδιο θάλαμο. Δεν μιλάμε δηλαδή, όπως είπες και εσύ Λάμπρο πριν, για 11 στελέχη των ενόπλων δυνάμεων. Το θετικό είναι ότι είχαμε και αρνητικά τα 1200 δείγματα. Αυτό από τις κινητές μονάδες του ΕΟΔΗ. Πράγματι. Γιατί όπως σημείωσε ο λοιμοξιολόγος, οι κινητές μονάδες πλέον, και αυτό είναι το σημαντικό για μας, να δούμε πώς πηγαίνει η νόσος, πώς περπατάει σε αυτή τη δεύτερη φάση της σταδιακής άρσης των μέτρων. Οι κινητές μονάδες λοιπόν του ΕΟΔΗ συνεχίζουν την πραγματοποίηση τεστ για τον κορονοϊό,
Με τις τελευταίες ώρες, μέχρι και χθες, όπως λέμε, πραγματοποιήθηκαν σύμφωνα με τον κύριο Τσιόδρα 1200 τεστ, τα οποία, όπως είπες και εσύ, Αλεξία, όλα βγήκαν αρνητικά. Mm-hmm. Πάμε και τώρα, στον κύριο Χαρδαλιά. Ήταν και λίγο ενοχλημένος ο κύριος Τσιόδρας χθες, να το πούμε βέβαια. Γιατί έχουν ακουστεί διάφορα, υπάρχουν κάποια σχόλια mm-hmm. σε σχέση με τη διαχείριση, την επιδημιολογική και τις αναλύσεις κτλ. Και είπε, μάλιστα, εμείς καταγράφουμε επιδημιολογικά δεδομένα. Ήταν συγκεκριμένος, Αλεξία. Ήταν συγκεκριμένος, είπε, δεν κρύβουμε, δεν υποκαταγράφουμε τους θανάτους. Και μάλιστα. Και δεν εξυπηρετούμε καμία σκοπιμότητα. Σχολίασε την παραφιλολογία, όπως τη χαρακτήρισε, ναι, σχετικά με τον τρόπο που η Επιτροπή για την Αντιμετώπιση του Κορονού καταγράφει τα θύματα της, λέγοντας mm-hmm. ότι δεν πρόκειται για δική μας επινόηση. Η επιστημονική κοινότητα της χώρας ακολουθεί τις ευρωπαϊκές οδηγίες, την επιστημονική πρακτική και, όπως πολύ σωστά είπες και εσύ, κατέληξε ότι δεν εξυπηρετούμε καμία σκοπιμότητα. Πάμε τώρα στον προβληματισμό που υπάρχει και εκφράζεται και από τον κύριο Χαρδαλιά. Τι θα γίνει και το Σαββατοκύριακο με αυτά τα μέτρα γέφυρα? Πώς θα αποφύγουν τον συνωστισμό? Θα έχει πολύ καλό καιρό αυτό το Σαββατοκύριακο και προβληματίζονται τι θα γίνει σε πάρκα, παραλίες, πλατείες. Είχε και χθες κόσμο στην πλατεία της Αγίας Παρασκευής παρά την απαγόρευση. Και σε άλλες πλατείες, και στο Παγκράτη και αλλού. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Όχι μόνο, όπως είπε, στο Παγκράτη, στο Λυκαβητό, στο Βόλο. Παιδιά, έτσι να σημειώσουμε, είχαμε και αυτή την Πανσέλινο που λένε οι επιστήμονες, οι ειδικοί επί των αστρικών, ότι ολοκληρώνεται αυτές τις μέρες. Να μείνουμε όμως στο θέμα της Αγίας Παρασκευής, γιατί νομίζω, όπως είπατε και εσείς, ότι είναι αρκετά σημαντικό. Έχουμε την πρώτη παρέμβαση, το πρώτο κλείσιμο στη δεύτερη φάση που διανύουμε, είπαμε, εδώ και τέσσερις μέρες της επιστροφής στην κανονικότητα, δημόσιου χώρου. Μιλάμε για την πλατεία του Αγίου Ιωάννη στην Αγία Παρασκευή. Δεν είναι η πλατεία κάτω που είναι στη Μεσογείο, έτσι, είναι αυτή που είναι ψηλά, ναι. Ψηλά προς το Δημόκρητο. Εκεί λοιπόν οι αρμόδιες κυβερνητικές υπηρεσίες, σε συνεννόηση με τον οικείο Δήμο, αποφάσισαν μέχρι νεοτέρας, όπως είπε ο κ. Χαρδαλιάς, ο αρμόδιος υπουργός πολιτικής προστασίας, θα έχει την ενημέρωση, το κλείσιμο της πλατείας από τις 9 το βράδυ έως τις 6 το πρωί. Και αυτό γιατί? Γιατί τη Δευτέρα το βράδυ υπήρχε συντονιστισμός και συγχρονισμός ατόμων. Όπως λέει το ρεπορτάζ, έγιναν οι απαραίτητες στάσεις από τα όργανα της πολιτείας και τις αστυνομικές δυνάμεις εκεί. Την Τρίτη, δυστυχώς, αυτό το πράγμα επεκτάθηκε, έγινε ένα ανοιχτό πάρτι, σαν να λέμε. Την Τετάρτη το πρωί υπήρξαν δυνάμεις εκεί κατά της αστυνομίας, υπήρξε μικροεπισόδια. Υπήρξε ένταση και προφανώς δεν θέλουν να έχουν επανάληψη τέτοιων φαινομένων. Έκλεισε χθες η πλατεία, μαζεύτηκε κόσμος. Έκλεισε και μάλιστα έγινε πολύ μανσιλάμπρο, να πούμε, από τα συνεργεία του Δήμου χθες το πρωί. Και χθες το βράδυ σημειώθηκε μια αυξημένη εκεί προσέλευση των κατοίκων, κυρίως νεαρών ατόμων. Οι αστυνομικές δυνάμεις ήταν εκεί μέχρι αργά το βράδυ και, όπως είπε ο κ. Χαρδαλιάς κλείνοντας την ενημέρωση, το παρακολουθούν αυτό το φαινόμενο και ανάλογα θα λειτουργήσουν είτε σε αυτή την περιοχή είτε σε άλλες. Φώτη, επειδή μας έλεγε συνεχώς παιδιά, και έχουμε και άσπρο μαλλιά, εγώ τουλάχιστον, να κάνεις και αύριο την ενημέρωση από τον κύριο Τσιόδρα και τον κύριο Χαρδαλιά. Παρότι αυτό, έτσι πολύ. Όπως το λες, ακούγεται ως τιμωρία, με τα χαρά. Καλή συνέχεια, Φώτη, σε ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς, επειδή εχθές να πούμε ότι είχαμε τη συζήτηση και επίκαιρων ερωτήσεων, ήταν η επίσημη πρώτη για τον βουλευτή Λάρισας, τον κύριο Κέλλα, ο οποίος δοκιμάστηκε από τον κορονοϊό. Να του ευχηθούμε δυνατός, γερός και καλή επιστροφή στα κοινοβουλευτικά του καθήκοντα. Και να πάμε να δούμε τις επίκαιρες ερωτήσεις όπως τις κατέγραψε ο συνάδελφος Στάνος Χατζόπουλος. Τη λήψη επιπλέον μέτρων για τη συγκράτηση των τιμών στις μάσκες και την καταπολέμηση της σχροκέρδειας ζήτησε ο βουλευτής του Κινήματος Αλλαγής Γιώργος Καμίνης. Υπάρχει εσχροκέρδεια, καταγγέλλεται αυτό. Αυτή την εσχροκέρδεια την κυνηγήσατε? Προτίθεστε να την κυνηγήσετε. Απαντώντας, ο Υπουργός Ανάπτυξης Άδωνης Γεωργιάδης παρέθεσε στοιχεία από αλυσίδες σούπερ μάρκετ τα οποία δείχνουν πτώση τιμής, ενώ απέκλεισε το ενδεχόμενο διατίμησης, καθώς, όπως είπε, κάτι τέτοιο θα οδηγούσε σε τεχνητές ελλείψεις και αύξηση των τιμών. Οι τιμές πέφτουν. Η επάρκεια έχει εξασφαλιστεί. Έλεγχοι γίνονται. Τα αποθέματα καταγράφονται. Ηλεκτρονική εφαρμογή στο κινητό φτιάξαμε για να μπορεί ο καθένας να βρίσκει εύκολα τη φτηνότερη μάσκα κοντά στην περιοχή του. Στο περιστατικό, στο οποίο ενεπλάκει αστυνομικός, ο οποίος υπηρετεί στη Διεύθυνση Ασφάλειας Υψηλών Προσώπων, αναφέρθηκε ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ Γιάννης Ραγκούσης. Όπως προκύπτει από σχετικό βίντεο, είπε ο κ. Ραγκούσης, στο επεισόδιο συμμετείχε και δεύτερο άτομο, για το οποίο δεν υπάρχει καμία αναφορά στην ανακοίνωση αστυνομίας. Τι έχετε να πείτε για το δεύτερο, γιατί τον αποκρύπτετε, τι συνολικά προσπαθείτε
να συγκαλύψετε σε αυτήν τη σοβαρή υπόθεση και θα σας πω γιατί είναι πια πάρα πολύ σοβαρή. Η τήρηση των κανόνων και η ανάληψη της ευθύνης για κάθε ατυχές περιστατικό είναι απόλυτη. Όλα κινούνται στη βάση που επιβάλλει ο κοινοβουλευτισμός και το κράτος δικαίου. Δεν έχουμε απολύτως τίποτε να κρύψουμε. Την ανησυχία των κατοίκων της Ερμιονίδας μετέφερε ο βουλευτής του Κινήματος Αλλαγής Ανδρέας Πουλάς, με αφορμή τα πολλά κρούσματα κορονοϊού που διαπιστώθηκαν σε δομή φιλοξενίας προσφύγων στο Πορτοχέλι. Τι θα γίνει μετά το τέλος της καραντίνας, αναρωτήθηκε ο κύριος Πουλάς, ζητώντας να επαναληφθούν τα τεστ σε όλους τους διαμένοντες στη δομή. Ο Υφυπουργός Υγείας Βασίλης Κοντοζαμάνης τόνισε πως έχει διασφαλιστεί η μη διασπορά του ιού στην κοινότητα και έχει ενισχυθεί με μετακινήσεις από γειτονική περιοχή το κέντρο υγείας στο Κρανίδι. Την επίλυση του θέματος των κτηνοτρόφων που επλήγησαν από τον καταρροϊκό πυρετό το 2014 και ακόμη δεν έχουν αποζημιωθεί, ζήτησε ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Χρήστος Κέλλας. Απαντώντας, ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης Μάκης Βορύδης ανακοίνωσε πως το νομοσχέδιο που κατατεθεί σύντομα στη Βουλή περιλαμβάνει τη διάταξη που προβλέπει το ποσό της αποζημίωσης στους κτηνοτρόφους. Νομίζω, Λαύρο, ήρθε η ώρα να κάνουμε την πρώτη μας σύνδεση, γιατί ένα πολύ σημαντικό νομοσχέδιο ψηφίστηκε αυτές τις μέρες, το νομοσχέδιο του Υπουργείου Περιβάλλοντος, και να δώσουμε μια έμφαση και στις διατάξεις του, γιατί αυτό το διάστημα δεν μπορούμε να έχουμε πάνελ, όπως τη λέει ο νόμος. Πρέπει να κρατάμε τις αποστάσεις. Οπότε πρέπει να αναδεικνύουμε. Γιατί λέει ο νόμος και πώς ψηφίστηκε, και επειδή ήταν... αυτό το περιβαλλοντικό νομοσχέδιο είχε και εντάσεις. Με αυτό ακριβώς, ένα νομοσχέδιο στο οποίο ο ΣΥΡΙΖΑ ανέβασε πολύ τις στροφές της αντιπολιτευτικής του τακτικής, και γι' αυτό θα έχουμε και πρώτο τον κύριο Σωκράτη Φάμελο, που ήταν εισηγητής του ΣΥΡΙΖΑ και στο νομοσχέδιο αυτό. Και τέλος, Υπουργός Περιβάλλοντος, ο κύριος Φάμελος. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Καλημέρα και σε εσάς και στους τηλεθεατές και τους θεατές και σε όλο το προσωπικό του σταθμού της Βουλής. Ανεβάσατε πολύ τις στροφές, όπως είπαμε, της αντιπολίτευσης στο νομοσχέδιο αυτό, και δεν ξέρω αν είναι η τακτική που θα συνεχίσετε από εδώ και πλέον έτσι, και αυτό το συνενετικό κλίμα που υπήρχε μέχρι τώρα μείνει πίσω, αλλά μιλήσατε για ένα προμελετημένο και προσχεδιασμένο έγκλημα στο νομοσχέδιο αυτό από τον κύριο Μητσοτάκη. Λίγο οξύς ο τόνος της αντιπολίτευσης, δεν ήταν? Να σας πω την αλήθεια, με βάση και προσωπικά την εμπειρία μου που έχω τόσα χρόνια στα θέματα περιβάλλοντος, γιατί είναι ο κλάδος στον οποίο δούλευα και σπούδασα, λίγες αντιδράσεις γίνανε για αυτό το νομοσχέδιο. Περισσότερες έπρεπε να γίνουν. Καταρχήν πρέπει να σας πω ότι ξεκινήσατε λέγοντας ότι οι κανόνες των επιστημόνων μας υποχρεώνουν να είμαστε μακριά σήμερα. Βλέπετε, δεν μπορώ να είμαι εκεί, δεν μπορούμε να κάνουμε πάνελ με συναδέλφους. Δυστυχώς, στο θέμα του νομοσχεδίου, η κυβέρνηση ξέχασε τους κανόνες των επιστημόνων. Όχι απλά δεν τους ακολούθησε, δεν δέχτηκε να τους καλέσει στη Βουλή. Η Επιτροπή Φύση 2000, δηλαδή, που είναι ο φορέας της πολιτείας, όχι ούτε καν, ξέρετε, των πανεπιστημίων, της πολιτείας. Δεν κάνατε με τηλεδιάσκεψη, ακρόαση φορέων. Όχι, η Επιτροπή Φύση 2000, που είναι του Υπουργείου Περιβάλλοντος, ο φορέας που ελέγχει όλα τα θέματα βιοποικιλότητας, ούτε διάβασε το νομοσχέδιο, ούτε κατέθεσε πρόταση για το νομοσχέδιο, ούτε κλήθηκε στη Βουλή. Το λέω γιατί ο προηγούμενος νόμος για τη βιοποικιλότητα, που αν δεν κάνω λάθος ήταν Φεβρουάριο του 2018, είχε συνταχθεί από επιτροπή στην οποία συμμετείχε και η Επιτροπή Φύση 2000 και οι εργαζόμενοι των φορέων και οι περιβαλλοντικές ΜΚΟ. Λοιπόν, τώρα οι εργαζόμενοι των φορέων και η Επιτροπή Φύση 2000 δεν κλήθηκαν ούτε στη Βουλή, και οι πρόεδροι των φορέων, για όλη την Ελλάδα μιλάμε, των περιοχών Natura 2000, κλήθηκαν μετά από επιμονή του ΣΥΡΙΖΑ και αν δεν καλώ μετά από 4 ώρες πιέσεις μέσα στην πρώτη συνεδρία της Επιτροπής της Βουλής. Τελικώς αυτό το νομοσχέδιο, νόμος δηλαδή, γιατί είναι ενσωμάτωση ευρωπαϊκών οδηγιών, αλλά περιλαμβάνει και άλλες ρυθμίσεις και κάποιες τροπολογίες. Είναι αναπτυξιακό, όπως λέει η κυβέρνηση, γιατί ξεμπλοκάρει μεγάλες επενδύσεις που αφορούν στον τομέα των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, όπως μεγάλα αιωλικά πάρκα που έχουν δρομολογηθεί, ή είναι περιβαλλοντοκτόνο? Εγώ θα μπορούσα να σας πω να μην πιστέψετε ούτε εμάς ούτε την κυβέρνηση και να διαβάσετε τις κοινές ανακοινώσεις όλων των περιβαλλοντικών οργανώσεων που το χαρακτηρίζουν περιβαλλοντικό έγκλημα. Να διαβάσετε τις 60.000 υπογραφές που ήδη έχουν μαζευτεί στο δίκτυο, τις αποφάσεις του Γεωπονικού Πανεπιστημίου της Συγκλήτου, του Τμήματος Χωροταξίας Πολοδομίας του Μετσοβίου, της Συγκλήτου του Πανεπιστημίου Αιγαίου, του Τμήματος Περιβάλλοντος του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Όλοι οι επιστήμονες, επειδή έχουμε συνηθίσει αυτή την περίοδο να ακούμε τις επιστήμονες, χαρακτηρίζουν απαράδεκτο, ανεπίτρεπτο να επιστραφεί, να μην ψηφιστεί. Οι όροι διαφέρουν προφανώς, αλλά όλοι είναι αρνητικοί. Όλοι οι επιστήμονες είναι αρνητικοί, όχι μόνο οι εργαζόμενοι. Υπήρξαν και κινητοποιήσεις σε διάφορες πόλεις με αφορμή τον συγκεκριμένο νόμο. Αλλά θα θέλαμε να μας εξηγήσετε τι ακριβώς θα γίνει στις περιοχές Natura
Πού είναι οι ενστάσεις σας και τι είναι αυτές οι ήπιες παρεμβάσεις, οι οποίες θεωρείτε ότι είναι αρνητικές, δεδομένου ότι σε τέτοιες περιοχές υπάρχουν και παράνομες χωματερές και έχουμε δεχτεί πρόστιμα από την Ευρωπαϊκή Ένωση? Ναι, παρότι δεν είναι μόνο οι προστατεύοντες περιοχές αντικείμενο του νομοσχεδίου, ξεκινήσουμε με αυτό, είναι ένα πάρα πολύ καλό παράδειγμα. Τον Δεκέμβριο του 2017 η Ελλάδα έστειλε στην Ευρωπαϊκή Ένωση επιτέλους τον τελικό κατάλογο των περιοχών Natura. Ταυτόχρονα βρήκαμε από το ΕΣΠΑ 17,5 εκατομμύρια ευρώ και αναθέσαμε για όλη την Ελλάδα τις ειδικές περιβαλλοντικές μελέτες για να ικανοποιήσουμε και τις υποχρεώσεις μιας άλλης ευρωπαϊκής οδηγίας και έτσι μια υπόθεση που είναι στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο να κλείσει. Άρα να έχουμε κανόνες παντού σε όλες τις περιοχές. Ψηφίστηκε και ο νόμος τον Φεβρουάριο του 2018. Εγκαταστάθηκαν διοικήσεις σε όλες τις περιοχές Natura της Ελλάδος, διότι δεν είχαμε. Ήταν περίπου στο 30% οι φορείς αναπτυγμένοι. Και έτσι μπήκαν μπροστά τα πράγματα. Ξεκίνησαν διαγωνισμό του ΑΣΕΠ για τους εργαζόμενους, χρηματοδοτήθηκαν οι φορείς. Έρχεται ο κύριος Χατζηδάκης, σταματάει τον διαγωνισμό του ΑΣΕΠ, αφήνει τους φορείς χωρίς προϋπολογισμό. Υπάρχουν φορείς τώρα που δουλεύουν με θελοντές, για να καταλάβετε. Και με το νομοσχέδιο αυτό λοιπόν έρχεται και επιφέρει ένα συντριπτικό κάταγμα. Δεν είναι βελτιώσεις, ούτε ήπιες βελτιώσεις. Κλείνει όλους τους φορείς προστατευόμενων περιοχών σε όλη την Ελλάδα. Αυτό πρακτικά σημαίνει καταργή τις διοικήσεις τους. Και φέρνει, μεταφέρει, προσέξτε τώρα, 2020, περίοδος που έχουμε καταλάβει ότι η αποκέντρωση είναι αξία για την Ελλάδα, φέρνει λοιπόν τη διοίκηση όλων των φορέων, όχι στο Υπουργείο, σε αλλά έναν ενιαίο φορέα, φορέα που, κάνει... που δημιουργείται, που λέτε ότι είναι ένας, τον κατηγορείτε ότι είναι κεντροκεφαλισμό. Κοιτάξτε, δεν είναι μόνο αυτό. Το Υπουργείο έχει αποκτήσει με προεδρικό διάταγμα διεύθυνση βιοποικιλότητας. Δεν τα φέρνει όλα αυτά στη διεύθυνση βιοποικιλότητας, δηλαδή τους ανθρώπους που μέχρι τώρα δούλευαν στο θέμα, τους αφήνει στην άκρη. Κάνει έναν άλλον φορέα, στο οποίο επιτρέπει να προσλάβουν ιδιώτες για τη θέση των προϊσταμένων. Ναι. Περιμένουμε νέα Golden Boys, η γαλάζια παιδιά εκεί. Είναι απίστευτο, χωρίς ΑΣΕΠ. Κοιτάξτε, ένα μέλος του ΑΣΕΠ και δύο μέλη του Συμβουλίου λέει, που διορίζει ο κ. Χατζηδάκης θα κρίνουν τους ιδιώτες που θα έρθουν ως προϊστάμενοι σε υπηρεσία που θα επιβλέπει το δάσος της Δαδιάς, ναι, το φαράγγι της Σαμαριάς, την Χελώνα στη Ζάκυνθο, τη Φόρτα στην Αλόπουιστο, τη Βάλια Κάλντα. Αυτά είναι αστεία πράγματα. Εγώ σας λέω, οι εργαζόμενοι έστειλαν ένα έγγραφο, επειδή δεν τους καλέσαμε στη Βουλή, που λένε ότι τελικά αυτό που στεναχωρεί τον κύριο Χατζηδάκη είναι ότι υπήρχαν άνθρωποι που έκαναν τη δουλειά τους και θέλει να καταργήσει οποιοδήποτε πλαίσιο και όριο προστασίας. Εγώ, κατά την άποψή μου, το είπα στη Βουλή, αυτό που θέλει να κάνει ο κύριος Μητσοτάκης, όχι ο κύριος Χατζηδάκης, γιατί ήρθε ο ίδιος ο Πρωθυπουργός για το στήριξη στη Βουλή, είναι να υπάρχει ο κανόνας του ισχυρού ή του κολλητού. Αυτό ξέρετε. Μεταξύ μας στις οικογένειές μας το λέμε πάτε σκύλια λέστε. Είναι ντροπή όμως η Ελλάδα που χαρακτηρίζεται από τα θέματα της ποιότητας περιβάλλοντος και το περιβάλλον είναι αναπτυξιακός πόρος για μας. Ο τουρισμός μας στηρίζεται εκεί, η ποιότητα ζωής, το προσδόκιμο ζωής, όλα τα προϊόντα του αγροτικού τομέα. Να έρχεται και να αποφασίζει ότι δεν θα υπάρχουν αυτά τα πλαίσια προστασίας, θα αδυνατήσει πολύ η περιβαλλοντική αδειοδότηση, θα ξεπουληθεί το δίκτυο ενέργειας. Το κρατήσαμε στο μνημόνιο με όλους τους θεσμούς πάνω το κεφάλι μας. Όταν λέτε θα αδυνατήσει πολύ τώρα η αδειοδότηση, υπήρχαν αδειοδοτήσεις οι οποίες κρατούσαν μέχρι να φτάσουν στο τελικό στάδιο και 8 χρόνια. Αυτό περιορίζεται στους 8 μήνες. Δεν υπάρχει αυτό. Έτσι, δεν αυτό. Ακούω και σας ρωτώ. Και επίσης υπάρχει πάντα και το Συμβούλιο της Επικρατείας. Υπήρχε λοιπόν ακριβώς μια καθυστέρηση σε ορισμένε υποθέσεις που είχαν θέματα δικαστικών προσφυγών. Ναι. Αυτό που λέει λοιπόν και τώρα ο κ. Χατζηδάκης υπήρχε και πριν. Υπήρχαν και εγώ ξέρω αιωλικό πάρκο το οποίο έκανε 7 χρόνια γιατί είχε στο Συμβούλιο Επικρατείας ισχυρότητα προβλήματα και δεν παρεμβαίνω εγώ στον όντο θεσμό της δικαιοσύνης. Αυτό υπήρχε εκεί. Όμως επίσης σας λέω ότι στρατηγικές επενδύσεις, δηλαδή μιλάμε για πολύ μεγάλες επενδύσεις, κάνανε 7 με 8 μήνες. Όμως σε κάθε περίπτωση να σας πω το εξής. Η αλήθεια είναι ότι το νομοσχέδιο αυτό συνάντησε τα πυρά και των άλλων κομμάτων και θα έχουμε μετά τον κύριο Οικονόμου από τη Νέα Δημοκρατία να απαντήσει. Και εκεί υπήρχε και σύμπνοια με το κίνημα αλλαγής και με το κίνημα αλλαγής και τον ΣΥΡΙΖΑ. Είναι άλλη οπτική για την πράσινη ανάπτυξη. Δεν το στήριξε κανένας έτσι κι αλλιώς το νομοσχέδιο αυτό. Διότι αν κάποιος θέλει να ενισχύσει την περιβαλλοντική αδειοδότηση και έχουμε τους ευρωπαϊκούς κανόνες, διότι μέχρι τώρα δεν είχαμε πρόβλημα συμβατότητας με ευρωπαϊκές οδηγίες, θα σας πω ότι τώρα έχουμε από εδώ και μπρος. Γιατί δεν προσλαμβάνει εργαζόμενους για να γίνεται πιο γρήγορα δουλειά της περιβαλλοντικής αδειοδότησης, αφού όλοι ξέραμε και το είχαμε και εμείς καταθέσει ότι χρειάζεται μια ενίσχυση. Παράδειγμα, να σας πω συγκεκριμένο και όχι λόγια. Ο ΣΥΡΙΖΑ είχε εγκρίνει την πρόσληψη 550 δασολόγων για να επιταχυνθούν οι διαδικασίες και στους δασικούς χαρακτηρισμούς και στους δασικούς χάρτες. Με τους δασικούς χάρτες όμως φαίνεται ότι μπαίνει πάλι φρένο, έτσι. Αντί να προσλάβει λοιπόν τους εργαζόμενους, σας λέω 550 δασολόγοι, 400 στους προστατευόμενες περιοχές, μπορώ να σας πω και άλλα νούμερα που ήταν εγκεκριμένα από το Υπουργείο, την κυρία Ξενογιαννακοπούλου τότε, ναι, και προχωράγανε διαγωνισμοί, σταμάτησαν όλα αυτά.
Και έρχεται λοιπόν στο θέμα της περιβολικής αδειοδότησης και λέει ότι και για κάποια στάδια περιβολικής αδειοδότησης δεν θα υπάρχει η απαραίτητη διαβούλευση, όπως για τις τροποποιήσεις επεκτάσεις, το οποίο είναι παράτυπο. Ενώ έρχεται να επιταχύνει, μάλλον να επιμικρύνει τη διάρκεια των αδειών, κάτι που και το Συμβούλιο Επικρατείας έχει πει ότι δεν είναι σωστό. Και ξέρετε, εδώ έχουμε χαρτιά στη Βουλή από το Συνήγορο του Πολίτη, από το Συμβούλιο Επικρατείας, από το Τεχνικό Επιμελητήριο, τα οποία επιβεβαιώνουν ότι υπάρχει σοβαρό ζήτημα όσον αφορά τα θέματα αυτά. Δεν το λέει μόνο ο ΣΥΡΙΖΑ, δεν είναι μόνο τις οργανώσεις. Να σας ρωτήσω, κύριε Υπουργέ, για τους δασικούς χάρτες, δεν για να πω, αποφάσισε το Υπουργείο να ακυρώσει τους ήδη κυρωμένους χάρτες που έχουμε στο 44% της ελληνικής επικράτειας, επικαλούμενο τις αντιρρήσεις που έχουμε στο υπόλοιπο τμήμα. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ακυρώνει τους κυρωμένους, επειδή έχουμε αντιρρήσει το υπόλοιπο. Και δεν προσλαμβάνει δασολόγους οι οποίοι θα κάνανε την αξιολόγηση, αλλά θα βάλει ιδιώτες τώρα να κάνουν αξιολόγηση. Άρα αλλάζει λοιπόν όλο το μοντέλο της διαχείρισης για τους δασικούς χάρτες. Και εξαιρεί από τους δασικούς χάρτες, τάχατες κάνοντας χατήρι στους αγρότες την καλλιεργήσιμη γη, που όμως το Συμβούλιο Επικρατείας και ο Συνήγορος του Πολίτη, ο Συνήγορος του Πολίτη έστειλε έγγραφο που λέει ότι διαπιστώσαμε ότι τα έγγραφα αυτά είναι ασαφή και δεν είναι επαρκή για τον χαρακτηρισμό. Άρα το βάζει μια νάρκη, θα του την άξει στον αέρα συνολικά, γιατί δεν κάνει χατήρι στους αγρότες. Θα έρθει κάποια στιγμή η Ευρώπη ή οποιοδήποτε φορέα πιστοποίησης για τις επιδοτήσεις και θα μας ζητάει τα ρέστα. Πάντως, αποσύρθηκε ένα άρθρο, κύριε Φάμελε, αποσύρθηκε ένα άρθρο, το οποίο βέβαια θα επανέλθει και σχετίζεται με το χωροταξικό σχεδιασμό και με ξενοδοχεία, θεωρώ, κτίρια στο κέντρο της Αθήνας. Βάλαμε και αίτηση αντισυνταγματικότητας για το συγκεκριμένο ζήτημα εμείς, γιατί αλλάξανε η χρήση και ιδιαίτερα προς τα ξενοδοχεία, προς μια ξενοδοχοποίηση, ας το πούμε έτσι, του κέντρου της Αθήνας. Και το τραγικό ήταν ότι αυτό το άρθρο μπήκε Παρασκευή, παραμονή της Κυριακής του Θωμά στις 12-12.30 ώρα το βράδυ στη Βουλή, χωρίς να το ξέρει ο Δήμος Αθηναίων, δεν υπήρχε συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Έγινε έτσι αντισυνταγματικότητα, η οποία βέβαια δεν επιτράπηκε από το Προεδρείο, δεν επιτράπηκε καν να συζητηθεί, ξέρετε. Δεν εφαρμόστηκε ο κανονισμός που θέλει ανάτηση χειρών. Αλλά σε κάθε περίπτωση το απέσυρε το άρθρο. Ωστόσο, έφερε 24 νομοτεχνικές βελτιώσεις ο αρμόδιος υπουργός. 24 νομοτεχνικές βελτιώσεις, με βάση βέβαια και τις συστάσεις της Επιστημονικής Υπηρεσίας της Βουλής. Θα μας πει ο κ. Οικονόμου. Απλά ήθελα να σας ρωτήσω. Υπάρχουν πολλά πακέτα βελτιώσεων, αλλά υπάρχει, ξέρετε, και μια προσβολή της διαδικασίας. Λίγο πριν την ψηφοφορία δεν καταθέτει τόσες βελτιώσεις. Μάλιστα. Εμείς αποχωρήσαμε εκείνη τη στιγμή, αλλά φανταστείτε ότι μετά την τοποθέτηση του Αλέξη του Τσίπρα και ενώ είχαν τελειώσει οι ομιλητές και αποχώρησε ο ΣΥΡΙΖΑ, έφερε και άλλες βελτιώσεις που τροποποιούσαν και άλλα άρθρα για να μπορέσει να επουλώσει και τις πολύ σειρές δράσεις που υπάρχουν στα Ιόνια νησιά που παίρνουν την αρμοδιότητα διαχείρισης απορριμμάτων από τους Δήμους και την περιουσία τους. Υπενήχθηκε πριν, Αλεξία, και ήθελα να ρωτήσω αυτό τον κύριο Υπουργό για τις σχέσεις ΣΥΡΙΖΑ-ΚΙΝΑΛ. Μήπως ανέβασε τους τόνους ο ΣΥΡΙΖΑ στο νομοσχέδιο αυτό για να είναι μια πράσινη εντός εισαγωγικών προσέγγιση προς το κίνημα αλλαγής. Λοιπόν, για ευρύτερη συνεργασία. Θα σας πω που είναι και ένα κουτσομπολιό τώρα, το οποίο δεν είναι τόσο, αν θέλετε, πολιτικά σημαντικό, αλλά έχει να κάνει με τον τόπο μας. Και οι δύο εισηγητές του ΣΥΡΙΖΑ και του κινήματος αλλαγής είναι την ίδια εκλογική περιφέρεια για το συγκεκριμένο νομοσχέδιο. Ο κύριος Αρβανιτίδης και εγώ δηλαδή. Και ένα από τα μέτρα που μας πείραξε μέσα στο νομοσχέδιο, αλλά δεν είναι το μόνο αυτό, δεν αφορούν μόνο την περιοχή μας. Δεν ξέρω αν με ακούτε, γιατί. Σας ακούμε. Ωραία. Αλλά ένα από τα μέτρα τα οποία μας πείραξε πάρα πολύ είναι ότι καταργείται η έδρα του Εθνικού Πάρκου στον Αξιό, που είναι η περιοχή η δική μας. Μεταφέρεται και ο Αξιός και η Κερκίνη σε ένα νέο φορέα, ο οποίος θα έχει έδρα το Λαγκαδά, που επίσης είναι στην περιοχή μας και επίσης είχε ένα σημαντικό φορέα, το φορέα της λίμνης εκεί, της Κορώνιας και της Βόλβης. Αλλά πέραν τούτου, πρέπει να σας πω ότι είναι σημαντικό ότι κατατέθηκαν και από την κυρία Γερματά σημαντικές πολιτικές, οι οποίες έχουν να κάνουν με μια ταυτότητα άποψη για την νέα πράσινη ανάπτυξη. Διότι σας θέλει το πράσινο κοντά. Διότι αυτό που μας πείραξε, ξέρετε, δεν είναι μόνο η τοπικότητα που καταργούνται οι φορείς από το 2000. Είναι ότι αυτό το νομοσχέδιο μοιάζει σαν την παλιά μαύρη λογική ανάπτυξης, που είναι συνδεμένη με τα ορυκτά καύσιμα, που είναι συνδεμένη με το παρελθόν. Δεν σας βλέπουμε, αλλά σας συνεχίζουμε να σας ακούμε, κύριε Φάμελε. Ναι, και εγώ σας ακούω, κάτι έχει παγώσει στο ίντερνετ. Ναι, σας ακούμε όμως πολύ καλά. Άρα δεν μπορούμε να γυρίσουμε στο παρελθόν. Πρέπει να πάμε μπροστά στο μέλλον. Τελικά αν θετικά αυτό είχε το νομοσχέδιο αυτό, κύριε Φάμελα. Για παράδειγμα, η επέκταση του τέλους στην πλαστική σακούλα που θα φορά πλέον όλα τα είδη της σακούλας και όλα τα καταστήματα από ό,τι κατάλαβα, είναι μια ρύθμιση η οποία είναι φιλική προς το περιβάλλον.
Κοιτάξτε, αυτό είναι σημαντικό και εμείς συζητάγαμε για την επέκταση, γιατί θυμάστε ότι εγώ είχα αναλάβει την πρωτοβουλία και την υπογραφή της υπουργικής απόφασης για το θέμα της πλαστικής σακούλας. Εγώ βέβαια ευτυχώς σας ξαναβλέπω τώρα στο δίκτυό μου, δεν ξέρω αν με βλέπετε εσείς live. Σας ακούμε όμως. Ναι, βλέπω ότι έχετε φωτογραφία. Ξαναβρεθήκαμε λοιπόν. Πράγματι χρειάζεται να επεκταθεί το θέμα της, στο τέλος της πλαστικής σακούλα και σε υπόλοιπα είδη για να μην γίνεται από λειτουργίες της αγοράς, αν θέλετε, μια παραχάραξη αυτής της σημαντικής πρωτοβουλίας. Εδώ εμένα με ανησύχησε, πρέπει να σας το πω αυτό λιγάκι για να το εκτελεστρευτώ, ζητήσαμε να έρθει ο Σύνδεσμος Βιομηχανιών Πλαστικού στη Βουλή στα πλαίσια της διαβούλευσης για να δούμε λιγάκι ποιες είναι δικές προτάσεις, γιατί υπήρχαν κάποιες αντιδράσεις, αλλά θεωρούμε ότι πρέπει να υπάρχει συνεργασία με τον χώρο της βιομηχανίας για αυτό το θέμα. Δηλαδή να συνηγορήσουμε και να έχουμε κοινές λύσεις προς τον περιορισμό της χρήσης του πλαστικού. Και ζητήσαμε και από τον οργανισμό ανακύκλωση, ως όφυλα από το θεσμικό πλαίσιο που ισχύει, να μας καταθέσει τον απολογισμό. Δηλαδή, πού βρισκόμαστε σήμερα ως προς τη χρήση σακούλας, γιατί το μέτρο εφαρμόζεται 2 χρόνια και 5 μήνες και είχαμε νομοθετήσει στην προηγούμενη κυβέρνηση να υπάρχει απολογισμός. Δυστυχώς ούτε το ένα έκανε το Υπουργείο, δεν ήρθε ο Σύνδεσμος Βιομηχανιών Πλαστικού, ούτε απολογισμό μας έφερε. Πάντως, ως γενική αρχή, να σας πω λοιπόν, αφού το Υπουργείο δεν μας επέτρεψε να μπούμε περισσότερο στην συζήτηση αυτή, δηλαδή να έχουμε πληροφορίες, είναι ότι πρέπει να πάρουμε επιπλέον μέτρα για να υπάρχει όσο δυνατόν περισσότερη και ορθότερη χρήση του πλαστικού. Mm-hmm. Αλλά αυτή η κουβέντα μπορεί, αν θέλετε, το κανάλι της Βουλής να μας καλέσει μαζί με το Σύνδεσμο Βιομηχανιών Πλαστικού να κάνουμε αυτή την κουβέντα για τα επόμενα βήματα. Έχουμε ακόμα 7 μήνες μπροστά μας, κύριε Φάμπελ. Επειδή έχουμε μπροστά μας 7 μήνες μέχρι να εφαρμοστεί το μέτρο, νομίζω ότι εμείς θέλουμε να κάνουμε προτάσεις επικοδομητικές. Κακώς δεν κάλεσε τους φορείς όλους η κυβέρνηση το Προεδρείο, είδε χωράγαν όλοι. Δεν φταίμε εμείς το νομοσχέδιο, ήταν σκούπα και είχε τόσους τομείς και πράγματι φορείς ήταν 50-60. Κλείνοντας, κύριε Υπουργέ, επειδή δεν έχουμε κάνει. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε μαζί, αν θέλετε. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Αφορά τη ζωή μας και το μέλλον μας. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, να μην αποφύγω τον πειρασμό, να μας απαντήσετε γιατί ο αρχηγός αξιωματικής αντιπολίτευσης, ο κ. Τσίπρας, ποιο ήταν το σκεπτικό, που δεν θα, θα ανταποκριθεί στο κάλεσμα του Πρωθυπουργού για την πλακέτα, για την εκδήλωση μνήμης στην Μαρφίν. 9.30 το πρωί θα καταθέσει στο ίδιο σημείο στεφάνι ο ΣΥΡΙΖΑ και 12 θα τοποθετηθεί η πλακέτα, δηλαδή με λίγες ώρες διαφορά. Εμείς δεν πιστεύουμε ότι η απώλεια της ανθρωπινής ζωής θα γίνει το πολιτικό εργαλείο. Και δυστυχώς αυτό προσπαθεί να κάνει η κυβέρνηση. Διότι η ίδια ηγεσία του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη που έχουμε σήμερα, κάποια προηγούμενα χρόνια είχε την ευθύνη εκείνων των φαινομένων των απαράδεκτων. Και σε κάθε περίπτωση ο φάκελος αυτός έκλεισε και πρέπει να μας πούν γιατί έκλεισε και γιατί δεν βρέθηκαν οι φυσικοί αυτούργοι. Εμείς επιμένουμε. Πρέπει να βρεθούν οι φυσικοί αυτούργοι, να αποζημιωθούν οι οικογένειες των θυμάτων, που δεν έχει γίνει αυτό ακόμα. Και μην ξεχνάτε ότι υπήρχαν και βαρύτερες ευθύνες και ως το εργασιακό καθεστώς, την ασφάλεια, τα μέτρα προστασίας. Όλα αυτά γιατί ξεχάστηκαν. Κύριο Χρυσοχοίδη, ανοίγει το φάκελο και ήσασταν και εσείς κυβέρνηση και δεν έγινε. Ναι, ακριβώς. Εγώ λοιπόν λέω ότι αυτό που πει δεν είναι η πολιτική εκμετάλλευση του θέματος. Δεν χρεώνω. Αν θέλετε ευθύνες, αλλά όταν πάει κάποιος να το βάλει, πρέπει να ακούσει, να το βάλει ξανά στην ατζέντα, πρέπει να ακούει την κριτική λοιπόν. Εμείς λοιπόν λέμε ότι κακώς έκλεισε ο φάκελος, φυσικοί αυτούργοι παραμένουν προς διερεύνηση και πρέπει να αποδοθεί δικαιοσύνη και ιδιαίτερα τα θύματα, οι οικογένειές τους και οι ευθύνες στην τράπεζα, όλα αυτά πρέπει να ξεκαθαριστούν. Σημασία έχει ότι ανοίγει και πάλι η υπόθεση. Και... υπάρχουν. Και αυτή είναι η πρόκληση να αποδοθούν οι ευθύνες, γιατί μας κάνει τις διακοπές αυτή τη στιγμή το Skype. Και δεν σας ακούω ξέρω, πολύ έχουμε καλά. Τηλέφωνο και δεν έχουμε Skype. Είναι περίεργο στο κέντρο της Αθήνας. Αλλά σε λοιπόν, ούτως ή άλλως ο χρόνος μας πιέζει. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία. Να είστε καλά. Καλημέρα σε εσάς και καλή σας μέρα. Τηλεθεατρίες. Γιατί περιμένουμε και τον κύριο Γιάννη Οικονόμου, τον εισηγητή της Νέας Δημοκρατίας. Να δούμε εντάξει τι είπαν. Και την κυρία Λιακούλη από το κίνημα αλλαγής. Να δούμε και τι είπαν και οι εισηγητές των άλλων κομμάτων στην συζήτηση που έγινε του νομοσχεδίου για το περιβάλλον. Θέλω να πω στον κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο του ΣΥΡΙΖΑ ότι για μας η αντίθετη λέξη στην υπερρύθμιση δεν είναι η απορρύθμιση στην οποία ο ίδιος αναφέρθηκε, αλλά μια λέξη που ενοχλεί το ΣΥΡΙΖΑ και είναι η μεταρρύθμιση. Αυτό το νομοσχέδιο είναι μια περιβαλλοντική μεταρρύθμιση. Εμείς λοιπόν, ο χώρος μας που πράταμε άλογα, τα πράσινα άλογα, θυμόσαστε πριν 10 χρόνια, αδυνατούμε ειλικρινά να παρακολουθήσουμε τόση πολύ πράσινη ανάπτυξη και πράσινη σοφία μαζεμένη σε ένα υπουργικό γραφείο. Και κάποια στιγμή ίσως θα πρέπει να κάνουμε έναν απολογισμό για το κατά πόσο συνέβαλε η τότε δική μας πολιτική στη δημιουργία πράσινης συνείδησης στους πολίτες, στις κρατικές υπηρεσίες,
αλλά και γενικότερα στο δημόσιο διάλογο. Θα εξυπηρετηθούν οι όμιλοι των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας για να μπορούν να εγκαταστήσουν και να αναπτύξουν αιωλικά και φωτοβολταϊκά πάρκα όπου και όσα θέλουν. Ακόμα και σε περιοχές υψηλής περιβαλλοντικής προστασίας. Όχι όμως τα υδροηλεκτρικά. Εδώ λοιπόν υιοθετείται μια ανεπίτρεπτη στρέβλωση της διαδικασίας με την ιδιωτικοποίηση ευαίσθητων δημοσίων λειτουργιών, η οποία εξ όσων γνωρίζουμε δεν υπάρχει σε κανένα άλλο ευρωπαϊκό κράτος. Δεν είναι καθόλου κατανοητή η σκοπιμότητα της εξαίρεσης αυτών των ιδιωτών από τις προθεσμίες που τοποθετούνται στην ίδια τη διοίκηση για τα διάφορα στάδια της περιβαλλοντικής αδειοδότησης. Πράσινη κυβέρνηση με πετρέλαιο και αρσενικό στα χέρια της δεν γίνεται. Κυβέρνηση των εξορίξεων, των εξυπηρετήσεων και του πολέμου ενάντια στη φύση είστε. Η κυβέρνηση που βάζει το κέρδος πάνω από τη ζωή. Αποσύρτε έστω τώρα το νομοσχέδιο αυτό. Αν θέλετε να γίνετε πράσινη κυβέρνηση, γίνεται. Θα σας χειροκροτήσουμε. Αλλά γίνεται. Αυτή τη στιγμή είστε κυβέρνηση του αρσενικού και του πετρελαίου. Εμείς όμως θα συνεχίσουμε το δρόμο που χάραξε ο Πρωθυπουργός και ο Υπουργός με το νομοσχέδιο. Και αυτός ο δρόμος είναι ο δρόμος μιας ανάπτυξης βιώσιμης και αηφόρου. Γιατί θα σέβεται το περιβάλλον, αλλά δεν θα αφαιρεί και δεν θα ακυρώνει τις τεράστιες δυνατότητες που δίνει αυτό το πράγματι θαυμάσιο ελληνικό περιβάλλον. Να τελειώσω πάντως με αυτό που λέει η Επιστημονική Επιτροπή της Βουλής. Δεν είναι αντίθετο. Λέει ότι αυτό που φέρνουμε εμείς και που κάπως διευκολύνει, καθιστά σαφέστερες τις αντιφάσεις του νόμου του ΣΥΡΙΖΑ, θα πρέπει να εξειδικευτεί περισσότερο. Όντως. Αλλά επειδή εδώ δεν είναι χωροταξικό νομοσχέδιο, αυτό θα το εξειδικεύσουμε περαιτέρω στο δικό μας. Και από τον βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Φάμελο, να πάμε τώρα στον εισηγητή της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Γιάννη Οικονόμου, βουλευτής Φθιώτιδας. Καλημέρα, κύριε Οικονόμου. Καλημέρα σας, καλημέρα. Την κριτική τη γνωρίζετε, ακούσατε και τον κύριο Φάμελο. Θα θέλαμε λίγο να μας πείτε και εσείς την οπτική της κυβέρνησης προς το νομοσχέδιο αυτό. Γιατί συνάντησε πλέον τα πειρά όλων των κομμάτων? Ακριβώς, δεν υπήρξε συνένεση, πλην ελαχίστων εξαιρέσεων σε ορισμένες διατάξεις. Δεν υπήρξε επίσης και ουσιαστική κριτική. Υπήρξαν αβάσιμοι ισχυρισμοί και άσπερα πειρά. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τι κάνει το νομοσχέδιο αυτό? Το νομοσχέδιο αυτό αποτυπώνει στην πράξη αυτό που θα είχε νόημα στις μέρες μας να αποτελείται φιλοπεριβαλλοντική πολιτική. Στον πυρήνα του νομοσχεδίου βρίσκεται η διασύνδεση της προστασίας του περιβάλλοντος με την πράσινη, βιώσιμη αηφόρο ανάπτυξη. Όποιος λοιπόν τοποθετείται ενάντια σε αυτό το νομοσχέδιο θα πρέπει να αναζητήσει μέσα στο ίδιο το νομοσχέδιο άρθρα ή διατάξεις που συνιστούν υποχώρηση από το πλαίσιο προστασίας που είχαμε μέχρι τώρα. Δεν υπάρχει πουθενά τέτοιο άρθρο και μπορούμε να συζητήσουμε αναλυτικά και στη συνέχεια. Και επίσης να τοποθετηθεί ευθέως αν για παράδειγμα είναι αντίθετος με την επιτάχυνση της εισόδου των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας στη ζωή μας. Η κυβέρνηση αυτή που κατηγορείται για μια κυβέρνηση που έχει μια εγκληματική διάθεση απέναντι στο περιβάλλον είναι η κυβέρνηση της απολιγνητοποίησης και είναι η κυβέρνηση που επισπεύδει τις διαδικασίες για να έχουμε όσο το δυνατόν καλύτερα, ταχύτερα διείσδυση της καθαρής ενέργειας και στην επιχειρηματικότητα και στη ζωή μας. Το νομοσχέδιο αυτό δίνει τη δυνατότητα προστασίας του οικοσυστήματος μέσα από μια πιο ολοκληρωμένη και πιο αποτελεσματική διαδικασία διαχείρισης των αποβλήτων. Γιατί των όμως, κύριε Οικονόμου, υπάρχουν τόσες πολλές αντιδράσεις από περιβαλλοντικές οργανώσεις και από επιστημονικό κόσμο. Και τα πολλές τμήματα περιβάλλοντος των πανεπιστημίων εξέφρασαν τις ενστάσεις τους. Και πολλές τέτοιες διατυπώσεις υπήρξαν και κατά τη δημόσια διαβούλευση. Βεβαίως. Μια δημόσια διαβούλευση. Παρά τα όσα κατηγορηθήκαμε, η οποία άρχισε τον περασμένο Οκτώβριο και ήταν μια εξαντλητική και πολύ διεξοδική διαδικασία, γιατί αυτό ακριβώς θέλαμε. Θέλαμε να φωτιστεί σε όλο το βάθος το νομοσχέδιό μας, οι τομές, οι αλλαγές που κάνουμε, οι καινούργιοι ορίζοντες που ανοίγουμε για το περιβάλλον και για την ανάπτυξη, το συνδυασμό αυτών των δύο. Ακούστε, εδώ υπάρχουν δύο σημεία ως προς την κριτική. Πρώτα απ' όλα, δεν είναι ψέμα να πούμε ότι με πολλές από τις περιβαλλοντικές οργανώσεις και με πολλά και από τα κόμματα της αντιπολίτευσης έχουμε μια διαφορετική οπτική σε ό,τι αφορά το περιβάλλον και τη δυνατότητα ορθολογικής αξιοποίησης των φυσικών του πόρων. Υπάρχει άποψη που λέει ότι στο περιβάλλον δεν πρέπει να υπάρχει καμιά μορφή ανάπτυξη.
υπάρχει άποψη που λέει ότι στο 30% περίπου της χώρας δεν πρέπει να επιτρέπεται τίποτα και να τα αφήσουμε έτσι. Είναι μια άποψη την οποία μπορεί να την έχουν αυτοί που την έχουν. Βεβαίως δεν ισχύει πουθενά στον κόσμο. Δεν υπάρχει κάποιο τέτοιο υπόδειγμα, όχι στην Ευρωπαϊκή Ένωση απλώς, η οποία είναι και το σημείο αναφοράς μας, αλλά και σε καμία άλλη χώρα του κόσμου. Εσείς ποιο παράδειγμα, ας πούμε, ακολουθείτε σε ό,τι αφορά τις περιοχές Natura, που μιλάτε για ζωνοποίηση και για ήπιες παρεμβάσεις? Αυτό που εφαρμόζεται σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μου δίνετε την ευκαιρία να σας πω ότι αν άκουγε κανείς τις περιβαλλοντικές οργανώσεις, δεν αναφέρομαι στο ΣΥΡΙΖΑ γιατί είναι τελείως διαφορετικό πράγμα, θα μιλήσουμε στο τέλος. Θα νόμιζε ότι σήμερα που μιλάμε στη χώρα δεν επιτρέπεται καμία δραστηριότητα στις περιοχές Natura. Θα νόμιζε ότι δεν επιτρέπονται, για παράδειγμα, ξενοδοχεία, δρόμοι, υποδομές. Θα νόμιζε ότι δεν επιτρέπονται εξορίξεις ή έρευνες για υδρογονάνθρακες. Και έρχεται η εγκληματική κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και τα επιτρέπει. Μα επιτρέπονται. Και επιτρέπονται και με τη βούλα και με τη σφραγίδα του Συμβουλίου της Επικρατείας, την περιβαλλοντική ευαισθησία του οποίου νομίζω κανείς δεν αμφισβητεί. Όπως επιτρέπεται και σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Γι' αυτό λέω ότι είναι άδικη, αυστηρή και επιτρέψτε μου να πω και δογματική η κριτική που ακούμε, διότι δεν ανταποκρίνεται και δεν ακουμπά στην πραγματικότητα. Αυτό που εμείς κάνουμε στις περιοχές Natura είναι καταρχήν να αυξάνουμε το πλαίσιο προστασίας, εξαιρώντας τις εξορίξεις και τις έρευνες υδρογονανθράκων από τις δύο ζώνες κορυφαίας προστασίας, ενώ μέχρι τώρα επιτρεπόταν, και να καθιστούμε πάρα πολύ καθαρό και σαφές και ενιαίο για όλους ποιες χρήσεις και ποιες ανθρώπινες δραστηριότητες επιτρέπονται και πού. Αυτό κάνουμε. Ωστόσο, προσθέτουμε στο νομοσχέδιο και ανθρώπινες δραστηριότητες και επιτρέψτε μου για να ακουστεί αυτό και πάντα με έναν οδικό χάρτη περιβαλλοντικών μελετών και πάλι την έγκριση του Συμβουλίου της Επικρατείας πριν εφαρμοστεί το οτιδήποτε. Συνιστά λοιπόν βήμα επιπλέον προστασίας από την ώρα που έχουμε ένα κατάλογο χρήσεων και δραστηριοτήτων που δεν θα επιτρέψει στον καθένα να αφαιρεθεί, να εκμεταλλεύεται παραθυράκια και να κάνει προσωποκεντρικές ρυθμίσεις και από την άλλη δίνουμε και τη δυνατότητα ορθολογικής αξιοποίησης των φυσικών μας πόρων. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μα λέτε όχι προσωποκεντρικές ρυθμίσεις και ακούστηκε η κριτική πριν από λίγο από τον κύριο Φάμελο Λάμπρο για ημέτερους, για Golden Boys κτλ. Και όχι μόνο και αυτό. Ότι το υπερασπίζεται καλώς το νομοσχέδιο ο κύριος Οικονόμου, αλλά απ' την άλλη είχαμε και αίτηση αντισταγματικότητας από τον ΣΥΡΙΖΑ και αποχώρηση κιόλας των βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ από το νομοσχέδιο αυτό. Να τα πάρουμε ένα-ένα. Προκαλέσαμε πολλές φορές κατά τη διάρκεια της συζήτησης και στην Επιτροπή και στην Ολομέλεια τον κύριο Φάμελο και τους συναδέρφους από το ΣΥΡΙΖΑ να μας καταθέσουν μία έστω, όχι πολλές που λένε ότι βρήθη φωτογραφικών διατάξεων το νομοσχέδιο, μία φωτογραφία. Να δούμε ένα πρόσωπο, να δούμε ποιος είναι αυτός που, εν πάση περιπτώσει, απεικονίζεται στη φωτογραφία που τόσο πολύ θέλουμε να ευνοήσουμε. Δυστυχώς δεν είδαμε καμία φωτογραφία, ούτε από τον κύριο Φάμελο, ούτε από τον κύριο Τσίπρα, ούτε από τους υπόλοιπους συναδέλφους και δεν έχουμε δει μέχρι και σήμερα. Αστεία πράγματα. Είναι ένα νομοσχέδιο που επιταχύνει την αδειοδυτική διαδικασία. Είναι ένα νομοσχέδιο που αντιμετωπίζει στρεβλώσεις, όπως για παράδειγμα των αγροτών που 1 εκατομμύριο στρέμματα καλλιεργήσιμα εδώ και 50-60 χρόνια θεωρούνται δασικά, επειδή η ίδια η διοίκηση έχει αμελήσει να συμπεριλάβει αποφάσεις της ίδιας της διοίκησης, με αποτέλεσμα να ταλαιπωρούνται κόσμος. Ξέρετε τι πρέπει να κάνουν. Το λέω για να το ακούσουν οι ακροατές, οι τηλεθεατές που μας βλέπουν. Οι αγρότες που τα κτήματα που καλλιεργούν από εποχής Βενιζέλου ή την πρώτη θητεία του Καραμαλή, την πρώτη θητεία του Κωνσταντίνου Καραμαλή, και που τα κτήματά τους χαρακτηρίζονται ως δασικά, προκειμένου να μπορέσουν να ξεμπερδέψουν και να πάρουν τις επιδοτήσεις τους, καλούνται να κάνουν τελείως σουρεαλιστικά πράγματα. Ανάμεσα στα οποία να αγοράσουν τη γη από τον εαυτό τους με εικονικές διαδικασίες. Αυτό θα έπρεπε να τα αφήσουμε να σέρνεται. Θα έπρεπε να τα αφήσουμε να διονύζεται. Δεν θα έπρεπε να το παρέμβουμε. Κύριε Οικονόμη, οι κυρώσεις στους δασικούς χάρτες που είχαν φτάσει στο 44% στη χώρα δεν μπορούν να μείνουν ως έχουν. Δηλαδή, τι γίνεται με τη διαδικασία? Έχουμε πανεκκίνηση της διαδικασίας? Καταρχήν σε αυτές τις κυρώσεις να σας πω ότι έχουμε 170.000 ενστάσεις. Ναι. 170.000 ενστάσεις. Εάν δεν παρεμβαίναμε, οι δασικοί χάρτες στη χώρα θα ολοκληρώνονταν σε 27 με 30 χρόνια, με βάση τους ρυθμούς που πηγαίνουμε. Αυτό είναι το αποτέλεσμα του μοντέλου που κληροδοτήθηκε από το ΣΥΡΙΖΑ και το πλαίσιο που αλλάζουν. Και με τα ψηλά κτίρια θα θέλαμε να μας πείτε μια κουβέντα που έγινε πολλή συζήτηση για την απόσυρση της διάταξης που λέγαμε πριν, Λάμπρο, με τον κύριο Φάμελο, για τα κτίρια στο κέντρο της Αθήνας που θα γίνουν ξενοδοχεία, που θα έρθει η διάταξη ξανά με χωροταξικό σχεδιασμό. Ναι, θα σας πω δύο πράγματα γι' αυτό. Θα σας πω ένα. Πρώτα απ' όλα θα σας πω ότι όλες πολλά σημεία αυτού του νομοσχεδίου, όχι πολλά, κάποια σημεία αυτού του νομοσχεδίου είχαν πιο έντονο χωροταξικό χαρακτήρα. Και μιας και το επόμενο τρίμηνο, όπως καλά γνωρίζετε, έρχεται καινούργιο νομοσχέδιο από το Υπουργείο Περιβάλλοντος, Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής, θεωρήθηκε καλύτερο και πληρέστερο κάποια πράγματα που είναι αμιγώς χωροταξικά,
μέσα στις πόλεις να ενταχθούν σε εκείνο το νομοσχέδιο, θα είναι ακριβώς ίδια, ίσως λίγο καλύτερα επεξεργασμένα. Να σας πω όμως και κάτι άλλο που έκανε αυτή η κυβέρνηση, που τόσο πολύ εγκληματεί για το περιβάλλον και δεν ενδιαφέρεται για την αισθητική, η δική μας κυβέρνηση. Είναι η κυβέρνηση επί των ημερών της οποίας αποφασίστηκε να μην γίνουν οι δύο όροφοι του ξενοδοχείου που έκλεινε την οπτική, τη ματιά, τη θέα προς την Ακρόπολη. Αυτό έκανε η κυβέρνηση που υπερασπίζεται συμφέροντα. Αυτό έκανε η κυβέρνηση που τη φωτογραφία της ψάχνει ακόμα να βρει ο κύριος Πάμελος ανάμεσα σε αυτούς που ευνοούμαστε. Αυτή είναι η κυβέρνησή μας. Είναι η κυβέρνηση που εφαρμόζει τους νόμους. Είναι η κυβέρνηση που είναι αποφασισμένη να διαφυλάξει το φυσικό μας πλούτο και το περιβάλλον. Είναι η κυβέρνηση του Πρωθυπουργού που χαρακτηρίστηκε όχι από κεντροδεξιούς, όχι από φιλελεύθερους, αλλά από Ευρωπαίους σοσιαλιστές ως ο πιο πράσινος πρωθυπουργός στην Ευρώπη, πριν από λίγο καιρό, είμαι βέβαιος το θυμάστε. Και είναι η κυβέρνηση η οποία, να σας πω κάτι, η ευαισθησία και το ενδιαφέρον για το περιβάλλον δεν μπορεί να μονοπολείται από κανέναν. Η αγωνία μας να μεγαλώσουν τα παιδιά μας σε μια καθαρή ατμόσφαιρα, να μεγαλώσουν τα παιδιά μας σε ένα περιβάλλον το οποίο θα μπορούμε να χαιρόμαστε όλοι τους φυσικούς μας πόρους, σε ένα μοντέλο ανάπτυξης που θα αξιοποιεί ορθολογικά το μεγάλο μας ανταγωνιστικό πλεονέκτημα, που είναι ο φυσικός μας πλούτος. Εμείς δεν τη χαρίζουμε σε κανέναν, όπως δεν διεκδικούμε και από κανέναν το μονοπόλιο. Απλώς το ενδιαφέρον αυτό πρέπει να αποτυπώνεται στην εφαρμοσμένη πολιτική. Όχι σε κορώνες, όχι σε συνθήματα, όχι ενδεχομένως στις αγγυλώσεις και στις ιδεολογικές αναφορές και σε ένα μοντέλο συζήτησης που ίσως είχε ένα νόημα 30, 40, 50 χρόνια πριν, αλλά στο τι κάνεις όταν έχεις τη δυνατότητα να κυβερνήσεις. Εμείς λοιπόν με το νομοσχέδιο αυτό απλοποιούμε διαδικασίες, επιταχύνουμε τις ΤΑΠΕ, προχωράμε την απολιγνητοποίηση, παρεμβαίνουμε για τα μπάζα, τακτοποιούμε προβλήματα στους δασικούς κάρτες, τακτοποιούμε προβλήματα σε ό,τι αφορά τις οικιστικές πυκνώσεις και πάντα εφαρμόζουμε πρακτικές από χώρες που είναι πρώτοι που αναφοράς όταν συζητάμε για το περιβάλλον. Όπως η Σουηδία, όπως η Νορβηγία, όπως η Δανία. Κύριε Οικονόμου, είπατε για την αγωνία για το περιβάλλον. Να περάσουμε και σε μια άλλη αγωνία τώρα για το θέμα των ημερών που είναι για τον κορονοϊό. Ακούγεται ότι το 50% των ξενοδοχείων δεν θα ανοίξουν. Εσείς είστε από μια περιοχή, έχετε τα Καμένα Βούρλα, την Ιπάτη, η Λαμία. Εκεί τι θα γίνει, τα μαγαζιά εστίασης. Άκουσα τον πρόεδρο των δικό σας εκεί, των καταστημάτων εστίασης, ότι θα έχουμε 50% απολύσεις. Τι εικόνα έχετε? Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι είναι μια κατάσταση πάρα πολύ δύσκολη. Μια κατάσταση πάρα πολύ δύσκολη. Διαγράφεται μια ύφεση, το βάθος της οποίας δεν μπορεί να προσδιορίσει κανείς, αλλά εν πάση περιπτώσει αρκετά μεγάλη. Δύο πράγματα πρέπει να γίνουν. Από τη μία, η ενεργοποίηση του κράτους, όπως ήδη έχει γίνει, προς την κατεύθυνση υποστήριξης της επιχειρηματικότητας, έτσι ώστε να μπορέσει να επανεκκινήσει και να επανέλθουν όσο το δυνατόν περισσότερο ή δυνατόν όλοι οι άνθρωποι που είχαν μια επιχειρηματική και παραγωγική δραστηριότητα. Για τον τουρισμό, ειδικά στις περιοχές τις δικές μας, που είναι περιοχές οι οποίες απευθύνονται κυρίως στον εσωτερικό τουρισμό, πριν από λίγες μέρες κατέθεσα μία ερώτηση στον Υπουργό Εργασίας και στον Υπουργό Τουρισμού να βρούμε τρόπους και εργαλεία χρηματοδοτικά είτε από την Ελλάδα είτε από το εξωτερικό, έτσι ώστε να μπορέσουμε να ενισχύσουμε τον εσωτερικό τουρισμό. Υπήρξαν πρακτικές και μοντέλα και παλιότερα κοινωνικού τουρισμού, θυμάστε, επιχορήγησης, ενίσχυσης, εν πάση περιπτώσει, των Ελλήνων προκειμένου να μπορέσουν να κάνουν διακοπές. Νομίζω ότι είναι τέτοια η συγκυρία φέτος, δεδομένου ότι το μεγάλο κομμάτι της πίτας της τουριστικής, κακά τα ψέματα, θα προέλθει από τον εσωτερικό τουρισμό και πάντως στη δική μας την περιοχή, στην περιοχή της Ποιότιδας, στην ακτογραμμή που έχουμε από την Μαλαισίνα, από το Θεολόγο μέχρι και τη Γλύφα, αλλά και στους ορεινούς όγκους, στην Ιπάτη, στην Αμφίκλεια, στην Παύλιανη, απευθυνόμαστε κυρίως σε εσωτερικό τουρισμό. Νομίζω ότι θα πρέπει η κυβέρνηση να αξιοποιήσει εργαλεία έτσι ώστε να παρακινηθεί ο Έλληνας, να ενισχυθεί, να διευκολυνθεί, να κάνει διακοπές. Αυτό θα πυροδοτήσει και μια παράπλευρη ανάπτυξη, όχι μόνο στα ξενοδοχεία, στους ξενώνες, στα δωμάτια, αλλά και στα καταστήματα εστίασης προς αυτή την κατεύθυνση. Μπορεί να το κάνει. Το παρακολουθεί η κυβέρνηση. Νομίζω ότι έχουν και γίνει και προτάσεις από τους ξενοδόχους, οι οποίες νομίζω ότι είναι εφαρμόσιμες και βεβαίως όπου υπάρχει πρόσβαση από το οδικό δίκτυο είναι πολύ πιο απλά τα πράγματα, γιατί δεν συνδέεται η ακτοπλοεία που και εκεί υπάρχει ένα ζήτημα στη μετακίνηση και στα έξοδα για τα καύσιμα και πόσους επιβάτες μπορεί να έχει ένα πλοίο και βεβαίως τα αεροπλάνα. Πώς και πότε θα μπουν οι πτήσεις σε μια κανονικότητα. Και στα οικονομικά μέτρα κατά πόσον μπορεί να βοηθήσει, όπως λέει ο κύριος Οικονόμου, η κυβέρνηση, γιατί είδαμε χθες είχαμε την ιαρενή έκθεση της Κομισιόν που μαύρος χειμώνας ήταν. Ακούστε, η κυβέρνηση έχει διαθέσει μέχρι στιγμής ένα καθόλου ευκαταφρόνητο πακέτο, το οποίο είναι της τάξης των 24 δις όταν ολοκληρωθεί το ξεδίπλωμα των μέτρων.
Η αγωνία μας από την πρώτη στιγμή είναι τα μέτρα αυτά να έχουν αποτέλεσμα και αντίκρισμα. Και αυτό είναι που πρέπει να δούμε κυρίως τώρα στη δεύτερη φάση που αρχίζει η αγορά να επανεκκινείται. Δηλαδή να είναι μέτρα τα οποία πραγματικά να μπορούν να τα αξιοποιήσουν και να τα χρησιμοποιήσουν εκείνοι που τα έχουν ανάγκη και όπου παρατηρούνται στρεβλώσεις ή όπου εν πάση περιπτώσει φαίνεται ότι κάτι δεν λειτουργεί, να παρεμβαίνουμε ad hoc για να δίνουμε λύσεις έτσι ώστε αυτά τα χρήματα, αυτά τα εργαλεία, αυτά τα λεφτά να τα αξιοποιήσει σωστά ο επιχειρηματίας που δύο μήνες δεν είχε καθόλου εισόδημα, που αντιμετωπίζει συσσωρευμένες υποχρεώσεις, που θα αντιμετωπίσει έναν καταναλωτή με μειωμένο εισόδημα και με μεγαλύτερες και με ενισχυμένες φοβίες και ανασφάλειες είναι η πραγματικότητα. Μάλιστα. Γιατί μην ξεχνάμε ότι δεν είναι μόνο το οικονομικό, είναι και το ευρύτερο πλαίσιο πώς θα ξαναεπανεκκινήσει η οικονομία και πώς θα προχωρήσει κατά μέσα. Περιμένουμε γενικώ το πλαίσιο, περιμένουμε νομοσχέδια, τουρισμό, είπαμε εστίαση. Εδώ θα είμαστε να τα λέμε, κύριε Οικονόμου, γιατί πρέπει να κλείσουμε. Με την ίδια αποφασιστικότητα, με την ίδια ειλικρίνεια και με την ίδια σοβαρότητα σχεδιασμού που αντιμετωπίσαμε την πρώτη φάση της κρίσης, με αυτά ακριβώς τα χαρακτηριστικά θα προσπαθήσουμε να αντιμετωπίσουμε και την οικονομική του διάσταση. Να σας ευχαριστήσουμε θερμά για την συζήτηση που είχαμε. Και εμείς, Λαύρο, που πηγαίνουμε. Να πάμε στο νομοσχέδιο το μεταναστευτικό που ψηφίστηκε χθες επί της αρχής στην αρμόδια επιτροπή και το παρακολούθησε ο Παναγιώτης Βολάνης. Ο εισηγητής της πλειοψηφίας, Κωνσταντίνος Κατσαφάδος, στην κατάρθρο συζήτηση τόνισε πως το νομοσχέδιο εισάγει απαραίτητες αλλαγές για τη βελτίωση του θεσμικού πλαισίου και την επιτάχυνση των διαδικασιών ασύλου. Ενώ ο εισηγητής της αξιωματικής αντιπολίτευσης, Γιώργος Ψυχογιός, υποστήριξε πως δεν αναθεωρούνται προβληματικές διατάξεις και πως οι συντμήσεις σε κάποιες διαδικασίες λειτουργούν εις βάρος των δικαιωμάτων των μεταναστών. Στόχος αυτών των άρθρων είναι η βελτίωση του θεσμικού πλαισίου παροχής διεθνούς προστασίας, η επιτάχυνση των διαδικασιών απονομής ασύλου, η εύρυθμη λειτουργία του Υπουργείου Μετανάστευσης και Ασύλου και των υπηρεσιών του. Στη χθεσινή μου εισήγηση αναφέρθηκα λεπτομερώς για τους λόγους που η κυβέρνηση μέσω του αρμόδιου Υπουργείου προχωρά σε όλες αυτές τις αλλαγές. Αλλαγές τις οποίες θεωρούμε απαραίτητες. Δεν αναθεωρήθηκαν οι διατάξεις που ήταν προβληματικές στο νόμο 4636 και είχαν εντοπίσει και εκείνοι και εμείς το προηγούμενο διάστημα. Η αποτροπή και η κράτηση παραμένουν ως βασική φιλοσοφία αυτού του νομοσχεδίου. Και βέβαια οι συντμήσεις προθεσμιών και οι δικονομικές εγγυήσεις, οι οποίες δημιουργούν προβλήματα και στη λειτουργία αλλά και στην εφαρμογή δικαιωμάτων. Στα άρθρα που επιταχύνουν τις διαδικασίες του ασύλου και στους κινδύνους που εγκυμονεί αυτή, αναφέρθηκε ο ειδικός αγορητής του κινήματος αλλαγής Γιώργος Καμίνης, ενώ ζήτησε από τον Υπουργό να πάρει πίσω το άρθρο 56 για τις απευθείας αναθέσεις. Η κυβέρνηση φέρνει ένα ακόμα πιο αντιδραστικό και κατασταλτικό νόμο για το μεταναστευτικό, υπογράμμισε η ειδική αγορήτρια του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, Μαρία Κομνινάκα. Σας καλούμε να αποσύρετε τις δύο διατάξεις. Έχουν εισαχθεί παρανόμως στη Βουλή. Πάρτε τις πίσω. Πάρτε τις πίσω γιατί όχι μόνο καλλιεργούνται υπόνοιες μελλοντικής διαφθοράς, δεν μιλάω για σας, αλλά νοθεύονται και οι κανόνες του ανταγωνισμού. Αν κάτι πραγματικά επιβεβαιώθηκε και από την διαδικασία που προηγήθηκε στη συζήτηση με τους φορείς, είναι ότι αυτό πραγματικά που έσπευσε να κάνει η κυβέρνηση με την τροποποίηση ενός νόμου που ψήφισε πριν 4 μήνες, είναι το να κάνει ακόμα πιο αντιδραστικό και κατασταλτικό το χαρακτήρα της μεταναστευτικής νομοθεσίας. Ο ειδικός αγορητής της Ελληνικής Λύσης, Αντώνης Μιλωνάκης, σημείωσε πως η κυβέρνηση θα βρεθεί κατηγορούμενη για τα άρθρα που αφορούν τα απόρριτα κονδύλια και τις συμβάσεις. Η κυβέρνηση συνεχίζει την τακτική του εγκλωβισμού και όχι της αποσυμφόρησης, τόνισε η ειδική αγορήτρια του Μέρα 25, Φωτεινή Μπακαδήμα. Είναι κρίμα κάποια στιγμή να βρεθείτε κατηγορούμενος, σας το είπε και ο κύριος Καμίνης, το είπε και ο ΣΥΡΙΖΑ, το λέει και το ΚΚΕ, το λένε όλα τα κόμματα, θα βρεθείτε κατηγορούμενος και για τα απόρριτα κονδύλια. Σας το λέω ευθύς εξ αρχής για τα δύο άρθρα τα οποία πρέπει να τα πάρετε άμεσα πίσω και όλο το νομοσχέδιο. Δυστυχώς θα επαναλάβω και σήμερα πως η κυβέρνηση επιλέγει να συνεχίσει την πρακτική του εγκλωβισμού αντί εκείνης της άμεσης αποσυμφόρησης. Στην κριτική των κομμάτων της αντιπολίτευσης απάντησε ο Υπουργός Μετανάστευσης και Ασύλου Νότης Μηταράκης. Η Ελλάδα είναι μια χώρα που σέβεται το διεθνές δίκαιο. Τα δικαιώματα των ετούντων άσυλο γίνονται απολύτως σεβαστά. Δεν άκουσα τίποτα για τα δικαιώματα της χώρας και τα δικαιώματα των Ελλήνων πολιτών. Δεν άκουσα τίποτα για την υποχρέωση της ελληνικής πολιτείας
να προστατεύσει τα σύνορά της και τους πολίτες της. Στο σημείο αυτό να πάμε και στην βουλευτή του Κινήματος Αλλαγής, την κυρία Ευαγγελία Γιακούλη, η οποία είναι και μέλος της Προκαταρκτικής Επιτροπής. Βουλευτής Λάρισας, η κυρία Γιακούλη. Να ξεκινήσουμε όμως από τη συζήτηση, καλημέρα, κυρία Γιακούλη, που είχαμε για το περιβάλλον και αν το νομοσχέδιο αυτό σας έφερε στην, πιο κοντά με τον ΣΥΡΙΖΑ στο θέμα της κριτικής σας προς την κυβέρνηση. Κοιτάξτε, το πιο κοντά με κάποια δύναμη κοινοβουλευτική ή κάποια παράταξη κοινοβουλευτική είναι νομίζω καθημερινότητα. Το να συμπίτει η άποψή σου σε μία διάταξη, σε ένα νομοσχέδιο ή να εκφράσεσαι για συγκεκριμένους τρόπους στους οποίους υιοθετεί η κυβέρνηση για να αντιμετωπίσει επίσης συγκεκριμένα προβλήματα, και αυτό θα πρέπει, αν δεν είναι μέχρι σήμερα κατακτημένο, θα πρέπει να είναι σίγουρα το ζητούμενο της σύγχρονης πολιτικής. Επειδή το timing, θεωρώ... ξέρετε ότι το timing έχει και τη σημασία του, και επειδή ο κύριος Τσίπρας κάνει τώρα λόγο για μια προοδευτική συμμαχία, γι' αυτό λέω αν τίνει χείρα φιλίας προς εσάς και αν σας έφερε πιο κοντά. Και είναι και κάποιοι που μιλούν για μοιραία σύμπλευση. Ναι, αν η σύμπλευση είναι μοιραία, τότε μάλλον δεν είναι αυτό το οποίο πρέπει να προσδοκούμε από μια προοδευτική συμμαχία. Θα πρέπει να είναι και αυτό ζητούμε. Κοιτάξτε, επειδή βάζετε μαζί 10 θέματα, όμως με τίτλο. Να απαντήσω στο εξής. Καταρχήν, η προοδευτική συμμαχία είναι το όραμα των προοδευτικών ανθρώπων της χώρας. Η προοδευτική συμμαχία, η πραγματική προοδευτική συμμαχία των δυνάμεων του προοδευτικού χώρου, του χώρου της κέντρου αριστερά, είναι ζητούμενο εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Για να γίνει αυτό, βέβαια, εμείς είμαστε θειασότες και πιστοί στο δόγμα ότι θα πρέπει να είναι προγραμματικές συγκλήσεις. Θα πρέπει δηλαδή, όχι απλά να κάνουμε την ευχή, μακάρι να γίνει μια προοδευτική συμμαχία για να βοηθήσει την Ελλάδα, να βοηθήσει τους ανθρώπους. Προοδευτική συμμαχία πρέπει να στηρίζεται σε θέσεις. Τι λέμε για την πανδημία, τι λέμε για την οικονομία, τι λέμε για το περιβάλλον, τι λέμε για τη μετανάστευση. Έχουμε κοινές προγραμματικές θέσεις στα συγκεκριμένα ζητήματα. Όπου υπάρχουν λοιπόν κοινές θέσεις, φαίνεται ότι είμαστε πολύ κοντά. Εσείς τι λέτε τώρα για την οικονομία, μια και λέτε τι λέμε για την οικονομία. Για την επόμενη μέρα, για τις προβλέψεις για ύφεση που είδαμε και τις προβλέψεις των μισθών. Έγινε το πολύ ωραίο και μου δίνετε γέφυρα για την επόμενη θέση μου. Έγινε το πολύ ωραίο ότι εμείς μιλήσαμε πρώτοι για την όρθια κοινωνία και την όρθια οικονομία. Είδα σε λίγες μέρες να χρησιμοποιείτε πάλι το σύνθημά μας. Το μένουμε όρθιοι, ας πούμε, αυτή τη φορά από το ΣΥΡΙΖΑ. Δεν πειράζει. Η πολιτική έτσι είναι. Και να αντιγράφονται λέξεις και να αντιγράφονται συνθήματα. Εδώ αντιγράφονται ακόμη και χρώματα. Δεν είναι εκεί λοιπόν το ζήτημα. Το ζήτημα είναι η ουσία. Πόσο πολύ πιστεύουμε σε αυτά τα οποία λέμε. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Και προχωράμε. Εδώ υπάρχει όμως μια διαχείριση μιας συγκεκριμένης κατάστασης. Είμαστε στην επόμενη μέρα, η οποία ξεκίνησε την περασμένη Δευτέρα. Πώς βλέπετε τα μέτρα της κυβέρνησης? Έχετε εκφράσει την ανησυχία σας για τα εργασιακά δικαιώματα. Πώς. Και παρουσίασαν χθες και το Εθνικό Σχέδιο για τον Τουρισμό. Παρουσιάσατε. Ναι. Παρουσιάσαμε Εθνικό Σχέδιο για τους Αγρότες, Εθνικό Σχέδιο για τον Τουρισμό, Εθνικό Σχέδιο για τον Πολιτισμό, Εθνικό Σχέδιο για τους Εργαζόμενους, θα θυμίζω. Θα πω λοιπόν επίσης με τίτλους τα εξής κατά τη γνώμη μου σπουδαία. Εμείς παρουσιάσαμε ένα κοστολογημένο πρόγραμμα για την οικονομία. Ένα πρόγραμμα που δεν ήταν εκτός τόπου και χρόνου, δεν είχαμε ένα λεπτό δέντρο, όπως είπε η πρόεδρος χαρακτηριστικά, να πάει ο καθένας και να κόβει και να βάζει στο σακίδιό του και να φεύγει. Έχουμε όμως την εμπειρία πλέον να κοστολογούμε και να αξιολογούμε την κάθε δράση που πρέπει να γίνει, προκειμένου να έχουμε ένα κοινωνικό σύνολο που να βρίσκεται σε κοινωνική συνοχή. Μια χώρα δηλαδή που θα περάσει και θα κρατήσει την κοινωνική της συνοχή. Αυτό είναι το ζητούμενο αυτή τη στιγμή. Είναι δυνατή όμως η κοστολόγηση, κυρία Γιακούλη, δεδομένου ότι δεν έχουμε το πλήρες αποτύπωμα ακόμη? Δεν ξέρουμε το εύρος. Το πλήρες δεν το έχετε, αλλά έχετε το βασικό και το κύριο. Και έχετε τις τάξεις οι οποίες αυτή τη στιγμή βρίσκονται πραγματικά με την πλάτη στον τοίχο. Να μιλήσουμε για τον τουρισμό, να μιλήσουμε για την εστίαση,
βουίζουν ακόμη τα αυτιά μου από χθες το βράδυ, διότι τέτοια εκοφαντική βουβή διαμαρτυρία πολλά χρόνια είχαμε να δούμε στην Ελλάδα. Λέτε για τις καρέκλες, τις άδειες καρέκλες, ναι. Ξέρετε, με τα καθίσματα και τις καρέκλες, και εσείς πολύ ωραία μας τα ρωτάτε και εμείς πολύ ωραία σας απαντάμε στην ασφάλεια του στούντιο, έτσι, ή της ολομέλειας του Κοινοβουλίου και των Επιτροπών. Όμως ο κόσμος έξω αυτή τη στιγμή καρφιτώνει τα ονόματά μας στις καρέκλες. Και μπορεί αυτό να μην σημαίνει για κάποιον κάτι, αλλά για μένα σημαίνει πάρα πολλά. Είναι κάτι που με τρομάζει στη σκέψη και μόνο ότι μου αναλογεί μια τεράστια ευθύνη να δώσω και εγώ με τη δική μου δύναμη λύση σε ένα πρόβλημα που είναι δυστυχώς για τη χώρα καθυλωτικό. Και θα πρέπει να αντιληφθούμε αυτή τη στιγμή ότι από τη μία η ραχοκοκαλιά της αγροτικής οικονομίας που είναι οι αγρότες. Δεν χρειάζεται νομίζω να σχολιάσω ότι τα μέτρα τα οποία λήφθηκαν για τον αγροτικό κόσμο ήταν από τίποτα έως ελάχιστα. Δεν χρειάζεται να σχολιάζω ότι ένα αίτημα, γιατί είμαι στην εκλογική περιφέρεια της Λάρισας, είμαι στον κάμπο, σας μιλάω με τη φωνή τους, σας δίνω τη δική τους διάσταση στο θέμα. Αυτή τη στιγμή βρίσκονται αποδυναμωμένοι καταρχήν ψυχικά και συναισθηματικά οι άνθρωποι. Δεν μπορούν να προχωρήσουν, δηλαδή να πάρουν μπρος. Τι να σκεφτούν? Ότι κατεβάζει η ΔΕΗ αυτή τη στιγμή και βάζει λουκέτο σε όσους χρωστάνε και δεν μπορούν να ρυθμίσουν τις οφειλές τους για το νερό. Δεν μπορούν να ρυθμίσουν τις οφειλές τους στα γεωπονικά φάρμακα. Δεν μπορούν να ρυθμίσουν τις οφειλές τους σε όλους τους προμηθευτές τους. Πώς θα ξεκινήσουν οι παραγωγές? Τι θα βρούμε στα σούπερ μάρκετ εμείς λοιπόν, για να πάμε να αγοράσουμε όλο το καταναλωτικό κοινό? Ο αγροτικός κλάδος στηρίχθηκε όταν ούτε καν έγινε δεκτό το αίτημά τους να γίνει περικοπή και διαχείριση των δανείων στην παλιά ΑΤΕ που εκαθαρίζεται και ποτέ δεν εκαθαρίζεται και είναι υποθηκευμένα αυτή τη στιγμή στη Λάρισα και στον κάμπο και στο Κιλελέρα από όπου κατάγομαι μέχρι και τα υπόστεγα. Εσείς που είστε και δραστήρια και μέσα από την... από τις επίκαιρες ερωτήσεις, από τον κοινοβουλευτικό έλεγχο, θα θέσετε και αυτά τα θέματα και στον αρμόδιο υπουργό. Ακούστε, να κάνω ένα συμπερασματικό κύκλο καταρχήν σε αυτά που λέω. Η κυβέρνηση έχει λάβει μέτρα για την πανδημία. Έκανε το πολύ σωστό να ακούσει τους επιστήμονες. Κατά τη γνώμη μου, αυτό αξίζει, γι' αυτό κανείς να το αναγνωρίσει δημόσια, χωρίς μικροψυχίες, τις οποίες βλέπω πολλές φορές και την αξιωματική αντιπολίτευση. Μα είμαστε στην ώρα μηδέν. Είμαστε δίπλα στον ανεπνευστήρα ή φτάσαμε δίπλα στον ανεπνευστήρα, ο καθένας από εμάς. Και εξακολουθούμε ακόμη να είμαστε το ίδιο. Εξακολουθούμε ακόμη να πιστεύουμε τα ίδια πράγματα. Απλά χρειάζεται αυτή τη στιγμή παραδοχές να κάνουμε για να προχωρήσουμε προς τα μπρος. Δηλαδή, ότι λήφθηκαν μέτρα, αλλά δεν ήταν αρκετά. Θα πρέπει να μπούμε σε εθνικό σχεδιασμό. Τι ήταν αυτό τώρα? Μεταναστευτική πολιτική. Έβλεπα το ρεπορτάζ που είχατε πριν να βγούμε μαζί. Ανάμεσα σε μένα και στον κύριο οικονόμου. Λοιπόν, πείτε μου σας παρακαλώ. Είναι δυνατόν να διαχειριζόμαστε ακόμα ως έθνος, ως κράτος, την πολιτική της μετανάστευσης χωρίς να έχουμε τις πολιτικές δυνάμεις του τόπου γύρω από ένα τραπέζι? Δεν είναι ζήτημα εθνικό αυτό? Να θυμίσω τι γινόταν πριν την πανδημία. Απλά το αναφέρω για να το θυμηθούμε όλοι. Οι βάρκες, οι άνθρωποι, τα σύρματα, τα σύνορα, το ότι αποτέλεσαν όπλο για την κυβέρνηση του Ερντογάν. Τι να θυμίσω λοιπόν? Γι' αυτό και επισπεύδεται η εξέταση των διαδικασιών ασύλου. Για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε αυτό το ζήτημα. Και όλα τα ζητήματα εθνικά είναι. Και θα το συζητήσουμε αναλυτικά και στην εκπομπή της Δευτέρας. Της Δευτέρας θα έχουμε τους εισηγητές. Ξέρετε, θα κάνετε άριστα. Θα κάνετε άριστα, γιατί ενδιαφέρει αυτό πάρα πολύ τον κόσμο και υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, μου λένε συνέχεια πάρα πολλοί άνθρωποι και από τη Λάρισα, και μεταφέρω αυτό το πολύ αισιόδοξο μήνυμα και για το κανάλι μας, το κανάλι της Βουλής, ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει και να ενημερώνει τον κόσμο για το τι γίνεται, γιατί ο κόσμος δεν μπορεί να γνωρίζει λεπτομέρειες. Όπως αυτό που λέμε τώρα.
η μεταναστευτική πολιτική, σωστά θα κάνετε το αφιέρωμα. Σωστά έρχεται και συζητιέται και μάλιστα με διαδικασίες για να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα. Όμως θα έπρεπε από πριν να υπάρχει μια πραγματική διαβούλευση γύρω από τις διατάξεις του νομοσχεδίου. Mm-hmm. Να υπάρξει συνένεση, να υπάρξουν διορθώσεις. Να σας πω και κάτι. Αναρωτιέμαι χρόνια τώρα στην πολιτική. Και με αυτό να κλείσουμε, κυρία Λιακούλη. Ναι, γιατί έχουμε και έτσι να παραδώσουμε σκυτάλη σε επιτροπή, η οποία θα τα δοθεί ζωντανά. Οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε και ναι. Λοιπόν, να πω μόνο το εξής. 25 χρόνια στην αυτοδιοίκηση αναρωτιόμουν πάντοτε γιατί οι άνθρωποι συμπεριφέρονται όταν διοικούν σαν να τα ξέρουν όλα. Αυτό, ξέρετε, στη χώρα μας είναι πολύ άσχημο να συμβαίνει. Ξέρουμε πάρα πολλοί άνθρωποι πάρα πολλά χρήσιμα πράγματα. Οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν εκλεγεί και βρίσκονται σε θέσεις ευθύνης, επίσης θέλουν να προσφέρουν και πιστέψτε με, πάρα πολλοί εξ αυτών θέλουν να προσφέρουν για την πατρίδα και για τους ανθρώπους. Και όχι για την προσωπική τους βόλευση. Συνεπώς, δεν είναι κουτό να μην αξιοποιούμε όλες αυτές τις τεράστιες δυνάμεις που υπάρχουν και έρχονται από παντού, από κάθε πλευρά της Ελλάδας, από την νησιωτική και ηπειρωτική χώρα, από την κεντρική Ελλάδα, από παντού, σε μια φάση στην οποία ξεπερνάμε σιγά σιγά την πανδημία με τη βοήθεια του Θεού της Ελλάδας και προσπαθούμε ξανά να βρούμε την καινούργια μέρα και την καινούργια ζωή. Λοιπόν, και με αυτή την ευχή του διαλόγου και των προτάσεων να ολοκληρώσουμε, πρέπει κυρία Λιακούλη, να είμαστε όλοι μαζί και πρέπει να υπερβούμε τους εαυτούς μας. Αν δεν υπερβούμε τους μικρούς και ασήμαντους εαυτούς μας, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα το σπουδαίο. Γι' αυτό εγώ θα συνεχίσω να παλεύω ίσως και με ρομαντισμό, αλλά νομίζω ότι και αυτό στην πολιτική είναι τελικά σπουδαίο. Σας ευχαριστούμε θερμά, κυρία Λιακούλη, για τον χρόνο σας. Καλημέρα σας ευχόμαστε. Καλή δύναμη να έχετε και να σας βλέπουμε πάντοτε ακμαίους και δυνατούς. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, να είστε καλά. Και εμείς κλείνουμε τη συζήτηση. Ολοκληρώθηκε η εκπομπή, πρωινή επισκόπηση. Τα λέμε αύριο, άλλη ώρα όμως. Αύριο, επειδή η Βουλή πάλι θα ξεκινήσει στις 9 η ώρα με την συζήτηση των επικαίρων ερωτήσεων, εμείς θα τα πούμε νωρίτερα στις 8.30. Καλή σας μέρα.